Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κολοκυθοκευτέδες φούρνου. Σίγουρα μπορούν να γίνουν και στο τηγάνι, πιστεύω όμως ότι στο φούρνο είναι πιο υγιεινή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχω 4 κολοκυθάκια, έτσι μέτρια, περίπου μισό κιλό. Θα βγάλουμε τις κορφές. Για να μην περιμένετε, σε ένα μπολ έχω βάλει μία πετσετούλα. Θα περάσουμε τα κολοκυθάκια μας από το χοντρό του τρίφτη. Με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω δεν θα χρειαστεί να περιμένετε αυτό το δεκάλεπτο, το 20 λεπτό που περιμένουμε για να βγάλουν τα ζουμάκια τους τα κολοκύθια. Εντάξει. Αφού έτρεψα τα κολοκύθια μου θα τους βάλω λίγο αλάτι, όχι πάρα πολύ. Θα πάρω το πανάκι μου, θα το μαζέψω λιγάκι, χωρίς να το πιέσω όμως. Θα τα ανακατέψω λιγάκι. Λοιπόν, και θα τα αφήσω τώρα σε ένα μπολ να στραγγίξουν. Εντάξει, μέχρι να στραγγίξουν τα κολοκυθάκια μας, εμείς θα πάρουμε δυόσμο φύλλα φρέσκο. Αν δεν έχετε φρέσκο θα βάλετε μία κουταλιά του γλυκού. Έτσι, εγώ έχω φρέσκο, θα βάλω φρέσκο. Να ξέρετε ότι ο φρέσκος ο μαϊντανός δεν δίνει τόσο δύναμη στο φαγητό όπως δίνει ο ξερός, οπότε μπορείτε να βάλετε αρκετά φυλλαράκια. Εγώ έχω βάλει περίπου 20 κομμάτια. Τα μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Φρέσκο μαϊντανό, μισό ματσάκι. Αυτά όλα είναι από τον κήπο μας, οπότε καταλαβαίνετε ότι η γεύση τους είναι φανταστική. Ωραία, βάζουμε και αυτά μέσα. Άνηθο, 2 αυγά. Ανακατεύουμε λίγο. Θα βάλω 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Στο μόνο που δεν είχα ήταν φρέσκο κρεμμυδάκι, αλλά δεν πειράζει, θα βάλω 2 ξερά. Θα βάλουμε λίγο αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί θα βάλουμε τυριά. Και βάλαμε και λίγο στα κολοκυθάκια, οπότε δεν χρειάζεται παραπάνω. Πιπέρι. Λίγο θυμάρι. ...200 γραμμάρια γραβιέρα ή κάποιο τυρί που λιώνει. Τυρί φέτα χοντροκομμένη. Όπως βλέπετε βάζω όλα μου τα υλικά εκτός από το κολοκύθι. Αφήνω το κολοκύθι να βγάλει λίγο τα ζουμιά του. Η φέτα που χρησιμοποίησα είναι 200 γραμμάρια. Ανακατεύουμε πλέον με μία σπάτουλα. Τώρα θα πάρουμε το κολοκύθι μας και θα το στραγγίξουμε με την πετσέτα. Βλέπετε.
Θα προσθέσουμε ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, γεμάτο, έτσι. Και σιγά σιγά αλεύρι. Θα ζυμώσουμε λίγο με το χέρι μας. Θα προσθέσουμε αλεύρι. Μην το σφίγγετε πολύ γιατί δεν θέλουμε να μας διαλυθεί η φέτα. Σταδιακά θα βάλετε 250 με 300 γραμμάρια αλεύρι. Είναι ανάλογα την υγρασία που έχετε αφήσει στο κολοκύθι. Γι' αυτό και βλέπετε το βάζω σταδιακά. Εμένα πήρε και τα 300 γραμμάρια. Καλά, προφανώς να σας πω ότι μυρωδιά δεν υπάρχει. Θα αφήσετε το μείγμα τουλάχιστον ένα δεκάλεπτο, έτσι, για να αναδειχθούν τα αρώματα του μαϊντανού, του άνηθου, του κρεμμυδιού και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Ανάψτε το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Βάλτε ελαιόλαδο σε ένα ταψί. Θα πάρουμε από το μείγμα μας μην το κάνετε πλατή γιατί θα απλώσουν και στο φούρνο, οπότε δεν χρειάζεται να το κάνετε εσείς πλατή, θα πάει μόνο του. Μόλις γεμίσετε όλο το ταψί θα βάλετε λίγο ελαιόλαδο από πάνω για να μπορέσουν να ψηθούν και θα ψήσετε αντιστάσεις 180 μέχρι να δείτε να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Οι κολοκυθοκευτέδες μας είναι έτοιμοι. Κοιτάξτε, είναι ένας αφρός. Σε έναν δίσκο έχω βάλει χαρτί απορροφητικό. Θα τους ακουμπήσουμε για να φύγουν τυχόν λάδια. Αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!